Bass. Dawaj, dawaj! Πάμε. Έτοιμος! Κάτσε ρε βλάκα. Κάτσε λίγο. Ξέρεις. Υποφέρεις, είναι να βρούμε. Εκεί, τράβα διάβαστη λέει, δεξιά και αριστερά. Από αριστερά άντρες. Η κάμερα βγάζει έτσι. Οκ. Τι λέει, Zoom Ντένι. κάνει έτσι. Εντάξει, φίλοι. Αριστερά είναι άντρες, δεξιά είναι γυναίκες. Γυναίκες να πάω ρε εκεί. Στις γυναίκες πάει ο γκέι. Ναι ρε. Για ανοίξεις πόρτες και πατάς κλικ. Τώρα τι κάμψεις εδώ. Γυναίκα με λίθα. Κλικ πάνω στην πόρτα. Αλλά δεν Πάρ' έχει το. δείξει. Άντρας. Είμαστε άντρες. Α, και τρέχει με το shift, Βρακάκια, Με το shift. Για πόσο, για όσο θέλει. Μη ρε. Ω, μαλάκα! Μαλάκα. Σας ελές είναι. Για κοίτα πάνω. Εντάξει. Σας ελές έπαιζε. Βλέπεις, Λιλί. Μπανάκι. Σουά. Έλα από χώρα. Μαλάκα τι είναι αυτό. Κατά γαϊδάρου. Ακούτε. Το ακούτε. Εδώ φως. Πήγαινε! Κάσε. Μαλάκα σαν κοπριάς είσαι. Το είδες. Το είδες. Λίλι, πάμε μετά. Πού είναι το shift. Βίσο φως έχει. Φως. Φως επιτέλους. Λοιπόν τι κάνουμε τώρα. Για δες την πόρτα. Κλείς τώρα να συνεχίσεις. Ω. Ω. Για κλείς το. Του πήγε άνοιξε την πόρτα, ρε. Πήγε, κλείσει την κάμερα, καλοπανταρία. Από κάτω, μπρε. Πήγαινε εκεί πέρα με CTRL. Skip. Δεν την έχω. Άνοιξε. Ναι, άνοιξε το. Θα σε γαμίσω ρε μαλάκα. Παίξε ρε. Μαλάκα Μιχάλη. Τσίκι τσίκι βουά. Μαλάκα. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ σήμερα. Όχι, αριστερά. Σκάσε. Έχει φτάμενους γαϊδάρους. Ω, μπάτσες. Μαλάκα σκάσε. Δεξιά έχει Μαλάκα σκάσε. φτάμενα σκυλιά. Μαλάκα τι είναι αυτό. Μαλάκα άλλο. Γιατί στο επώνυμο ρε μαλάκης, γιατί αλλού δεν μπορούσατε. Βίσο φως, βίσο φως έχει. Πρέπει να ανάσεις. Μαλάκα Δεν δεν... πεθάνεις εδώ, Εντάξει. Μαλάκα δεν θα μπορέσει όλο να το παίξω. Και πού σ' ανεβαίνω, Κάτω, πηδάει. κάτω. Κοίτα κάτω, σκύβεις. Σκύψε λίγο. Έλα. Με τι πηδάει.
Με τι το πήρε. ηλία να. Space. Ναι, εκεί πήρα. Μπαταρία. Με κλίκα. Κλικ. Κλικ! Τι κλικάρω Κλικ ρε. είναι πιο κοντά. Α, Μαλάκα ηλίθιος. τώρα αυτό κολλάει ρε. Κεφάλι σου κολλάει. Σκάσε βλάκα. Κολλάει, τι έκανες. Τώρα Με ανεβαίνω. space. Ναι. Αναγκαίο να μπορείς να πεις. Game ρε. Κάτσε το βάζει. Ω μαλάκας. Το βλέπεις. Ο Αϊστάιν είναι με ρούχα. Θα βγει. Τι κάνω, πού τρέχω. Δεξιά, δεξιά, δεξιά. Μια πόρτα. Πόρτα έχει. Δεξιά, λέω. Ναι. Άνοιξε το φως τώρα. Μαλάκας εσύ. Ξέρεις τι κάνεις, τα χέρια σου με ένα και τρέχει. Εκεί δεν πάω. Δεν πάω εκεί πέρα. Όπως δεν σου γίνεται. Ένα δρόμο που έχει. Κάτσε περίμενε. Μπαταρίες, μπάκο. Κάτσε περίμενε. Έλα κάνε. Μαλάκα Βαγγέλη μου εσύ να παίξεις Έλα, παίξε. Μαλάκα δεν είμαι καλά. Θα τελειώσει τις μπαταρίες και... Μπορεί να Αριστερά. κυνηγείς κάποιο τέτοιο πρώτη. Προχώρα, μαλάκα γαμό. Σου έρχεται ταινί. Σου έρχεται. Ανοίξει πόρτα. Όχι, στο νερό δεν πατάνε. Πατάνε. Παγκάμπρα. Ψάρια ζόμπι. Λοιπόν, τώρα είμαστε στον υπόνομο. Άμα θέλει να γραμμίσει τις μπαταρίες. Να, μπαταρία στην πίτσα πάνω. Να, δεν Την πίτσα. την πίτσα δεν μου δίνει. Δεξιά, αριστερά, δεξιά. Κάσε ρε. Τελείωνε, πού πας τα χαρτιά ρε μαλάκα, τι θες να κλάσεις. Τράβα Προσπαθώ πίσω, να... πίσω που ήσουν εκεί, ναι, τράβα, φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ μέσα! Εντάξει. Και ανέβασα κουτιά. Μπορείς να με φωνάζεις γάμο του. Πού πάμε. Δεν ανεβαίνει. Αριστερά, αριστερά, να, σε αυτό τα... Ανέβα ρε μαλάκα. Ανεβαίνω ρε. Ναι, σε αυτά ανεβαίνεις πρώτα ρε ηλίθιο. Ωραία μετά. Γιατί... Εντάξει. Τρολάρε. Πάλι στο νερό. Τι είναι αυτό, το είδες. Θα σε κλάσει. Έχεις κάδρα. Ναι, θα σε κυνηγάει τώρα ένα άγριο. Άγριο ρακούρ. Δεν έχει δει, εκεί στο... Στο νεκρό πράγμα. Γέμισε μπαταρίες, μπάκο. Γέμισε μαλακά. Πάτα το ρε. Κουράδα. Τελείωνε εσύ, μη Γρήγορα. χαλάς όλες τις μπαταρίες ρε, μετά δεν θα μπορείς να παίξεις. Μαλάκα αυτό το κάνω. Γκο! Σκάσε ρε μαλάκα, σκάσε. Το είδες, Όχι εσύ πάνω μου να πούμε. Προφέρω. θα κάνει προγραμματισή. Όχι, έτσι θα βγει. Μες στον υπόμονο τρέχα. Επόμενο. Το είδες. Σαλάκια ήταν. Κολτσόπια. Ζεις το φως, έχει φως. Κεφάλι που πέφτουν το. Και παίρνει από πάνω από κάτω χωρίς. Σκαρφάλους. Κάτω. Σκύψε. Σκύψε. Φως. Τρέχα. Γιατί στα σκοτάδια ρε γάμο το, γιατί. Οικονομία κάνουμε. Ναι, εκεί θα βλέπεις μαλάκα, όχι εμάς. Τι κάνει. Δεν μπορώ ρε μαλάκα να τη κοιτάω ρε μαλάκα, πω. Άμα τελειώσει τις μπαταρίες, δεν φεύγεις. Ρε, άνθρωπο, Οπα ρε. δεν τελειώνει, ρε, σοβαρά, ρε. Τρέχα. Και τώρα πετάγεται ένα ζόμπι. Ναι, το διασπαθιάζει και άμα. Μαλάκα μου έχει σηκωθεί τριχά τρέμω. Εκεί, Πόσο μεγάλος είναι αυτός ο υπόνομος μαλάκα, μεγάλος καταρχήν. Και δεν ξέρω και αριστερά ρε πως έχει καμιά πόρτα. Προχώρα ρε μαλάκα όμως, πακάμπρα. Προχωράω ρε μα... Τσουπα. Σαλάκι. Θες να παίξεις εσύ θες να παίξεις. Εγώ έχω παίξει πάρα. Όλα τα πάρτε έχω παίξει. Θες να πω ένα του Βαγγέλη.
Βάλτε μπαταρία. Περίμενε. Μην με βάλεις. Ντενίς, στη μέση κάτι θα έχει ρε. Έχεις κάνει 50 κύκλους. Μα περπατάω ρε. Να μπροστά, όλο μπροστά πάω. Να, ένα κουτί. Τι είναι αυτό το κουτί? Δεν είναι ένα άλλο. Χοντρός έρχεται. Μα Θα πετάει σαν ουσία. Δεν είσαι χοντρός. Σε είδε τρέχα! Την μπαταρία πάρουμε. Κοίτα πει. Γαμημένη. Τέλος. Έλα παίξε. Έλα. Μαλάκα θα πεθάνω, δεν αντέχω. Χέστη. Παίξε εσύ Άμα στο μαλάκα. περάσω από εδώ θα παίξει. Δεν είμαι καλά ρε. Παίξε μαλάκα. Το βλέπω. Έλα παίξε, έλα. Παίξε ρε μαλάκα, δεν το Τελείωσε. αντέχω αυτό το παιχνίδι. Τελείωσε. Έλα, σαν άντρας πες. Κάτσε μου πας τα λες. Τι είναι αυτός ο χοντρός ρε μαλάκες? Ε, Τι είναι αυτός ο Κάνα χοντρός? ξεφύγεις. το πούλμα θα το ξέρει. Γάμισε. Τελείωνε, έλα πήγαινε ρε. Έχεις ρόσκι στα μαγάζια. Μαλάκα. Ροζ καλιά, θέλε. Εμείς μαζί εδώ ήμασταν ρε. Ρόσκι, ρόσκι. Α, δεν ξέρω. Και τι κάνω, τρέχω όπου να είναι όταν είναι αυτός ο χοντρός. Ναι, αυτό ξέρεις τι. Τι? Κάνει σοβαρά. Να πεις τι. Μαλάκα. Όταν να πεις έτσι που θα λυθεί. Δυσιάζει. Και πρέπει να κάνω Τρέχα, τρέχω. τρέχα τώρα. Με shift, Ακούς άλλες ιδέες. Δεν ξέρω, μα θέλεις ρε. Τι γελάς ρε μαλάκα. Κάτσε ήσυχα ρε. Όχι, όχι. Δεν στάνει. Αυτός όταν τρέχει κουράζεται. Δεν τελειώσε. Είναι το χειρότερο. Καραπέδι. Έτσι λέει. Να, εδώ θυμάσαι το είπα. Ου, η σοκολάτα είδες άρεσε σένα. Πάρεις τη. Δεξιά πήγαινε. Τρέχω. Όχι. Ήρεμα. Στο φως πρέπει να πάω να δει. Ή αλλιώς γυμνήθω. Να, εκεί στις σκάλες. Ναι, πήγαινε. Για πήγαινε. Και ανάτησε. Στα τα καλαμένα. Λοιπόν παιδιά, Γρήγορα, βγαίνω. γρήγορα. Τρέχα! Πιθάρε τ' άλλα. Τρέχα. Μάκα, τρέχα! Το άκουσα, δεν υπάρχει. Μα μαλάκα. Φέρε. Δώσε, δώσε. Μαλάκα δεν είμαι καλά. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. Μαλάκα, έχω κίνηση. Ηλίθεια, την είχε γλύψει. Σε γάμισο μαλάκα. Μ' αρέσει τη μασάει, την είχε γλύψει, τη μασάει. Παίξε, έλα. Υπάρξει γεύση. Έλα, your boyfriend. Άλλε δεν έχει. Φέρ' το όλο το κουτί. Το κατάλαβες το παιχνίδι τώρα. Ναι ρε κάπου στο κατάλαβα. Στα χίλια. Θα γάμισο. Λοιπόν, τελευταίο δεν αντέχω άλλο. Τελευταίο άκουσες. Αν δεν σ' άκουσε την πάρα. Δεν σου προηγεί. Πακιστανικό ρε. Ωραία κουτιά. Ωραία κουτιά. Λοιπόν κάπου εδώ θα είναι οι σκάλες. Πάρε την μπαταρία. Πού την μπαταρία. Πίσω, δεξιά. Δεξιά λέω. Εδώ. Τρέχα τώρα. Τα σκαλιά. Και πηδάς στη σκάλα, προσεκτικά και ήρεμα. Συγγνώμη, πού είναι. Εκεί που είσαι. Εκεί, να το. Ήρεμα. Τρέχα μαλάκα.
Ανέβηκες, μπράβο σου, μπράβο σου. Μπράβο, Ντένις. Τι είναι αυτός? Μαλάκα. Εντάξει, δεν κοιτάω κάτω, δεν κοιτάω. Φως, παιδιά, φως. Τρέχα ρε. Ήρεμα! Ιδρύς. Κόλλησε ρε μαλάκες. Όχι, ρε. Φύγε! Τρέκα! Τι κάνω, τι κάνω, τι κάνω. Προχώρα λίγο. Προχώρα. Σου κάνεις. Περίμενε. Ω μαλάκα. Όχι αυτή. Τη μύχα είναι αυτή η μύχα. Τι λες ρε μαλάκα, τι Πάρε γαμάτι. την κίτρινη. Ανανάση είναι, μ' άρεσε. Μην πάρεις την κόκκινη, αυτός θέλει. Μύχα, αυτή δεν είναι, αυτή δεν τρέχει. Το πάει, κόκκινη καλή. Τι κάνατε ρε μαλάκες. Ε, Τι γλύψατε ρε όχι μαλάκες. έτσι είναι, ρε. Κοίτα γιατί έτσι είναι. Όλες έτσι είναι ρε. Δεν τρώω γάμα του. Ανανάς είναι ρε. Θα πεθάνω όλοι. Χωρίς παραφάτα, μην πάει Προχώρα, τσάμπα. Μην προχώρα. πάει τσάμπα. Ντένις. Δεν παίρνει. Ό,τι κάνουμε. Ίσως είναι. Αλληλή ρε. Ωραία, φως. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το παιχνίδι. Τελειώνει. Τι κάνω ρε μαλάκες. Αριστερά, όχι. Και όχι, φύγε, θα σπάρεις αυτό. Πάλι υπόνομος. Μαλάκα τρελή που τρέχουν. Ναι, Τώρα αυτό είναι αίμα, πετρέλαιο. Πετρέλαιο. Δεν είχα να κάνω τίποτα πετρέλαιο. Κυνήγα τον. Ποιος είναι? μην πάρεις φως. Ο Πόλτης. Ναι ρε, να μην βάλω φως. Τρέχα όμως. Γρήγορα μπες εκεί μέσα. Γρήγορα! Σκάσε. Εδώ βγάλω. Α, ναι, πάμε. Περάσαμε Το και τον ίδιο ίδιο. είναι. Σπρώξ' το αυτό μόνο. Για να μπορεί να το σπρώξεις. Πώς ρε. Κρατημένο. Σπρώξ' το. Έτσι ήταν μια μαλακία. Σκύψε. Μετά κάναμε να μην πετάξεις. Μην πάει τσάμπα. Σκύψε ρε μαλάκα. Πάει, το λίστα σου βγάλει. Μαλάκα. Πάλι! Τι πόρτα υπάρχει. Σκάσε. Οπ, είδες. Μαλάκα του να του λείπει. Φίλω το τούτο. Κλείς την πόρτα. Θα τους σπάσει, φύγε, φύγε. Πού. Σπρώξ' το. Ρε, το παιχνίδι είναι λίγο μαλακία. Δεν μπορούσε να πάρει κανένα μαχαίρι, κάτι τέτοιο. Κάνα αυτόματο να τους γαμάει έτσι. Να έχεις και ένα 7 άτομα. Από εκεί, ευθεία. Ευθεία.
κάνεις μαλάκα έντομα. Κοίτα ένα στην πόρτα εκεί. Το βλέπεις αυτό να. Στην πόρτα δεξιά. Το βλέπεις. Πάνω εκεί πέρα πας. Να μου ψάξεις τίποτα και βρεις. Γρήγορα! Κάνεις, σε έφαγε. Πώς πάνε, Σε έχει φάει τέρμα. πώς ανεβαίνω. Είναι απλά, σε έχει φάει. 3 είναι τέρμα. Βάλ την κάμερα. Ρε μαλάκες, εσείς πίσω απευθείας, Σκάσε! Δεν αντέχω, ρε, δεν είμαι καλά, ρε. Τι παιχνίδια είναι αυτά που παίζετε, ρε. Κολόπεδα! Πάω, τι κάνω. Μαλάκες, τι κάνω. Κατεβαίνω, Μπαταρία κατεβαίνω. Ναι ρε μαλάκα, έτσι σου λέει. Πάλι στο βίντεο. Τι είναι αυτή. Σπρώξε εκεί, Φύγε! Θα την ανοίξουνε ρε. Δεν προσπαθώ, ρε μαλάκα. Ναι, φύγε ρε. Μαλάκα. Δεν μου αφήνεις τον χρόνο. Τρέχα, τρέχα, Προσπαθώ, ρε μαλάκες. τρέχα. Μαλάκες, είμαι καλό παιδί, είμαι Τρέχα καλό εκεί, παιδί. εκεί, φύγε, τρέχα. Έλα μπολ. Τον μπολ το βάλε. Λοιπόν, έχει σειρά σου, Αγγέλη. Τι έχεις. Δεν μπορώ, ρε μαλάκες. Όλο το πάρτε εσύ. Ω, ξανά εδώ είσαι ρε. Περίμενες να ανοίξουν ρε και φύγε. Δεν είπαμε. Δεξιά, αριστερά για κοίτα. Την ανοίγουν. Αριστερά για κοίτα, δεξιά. Βλέπεις κάτι, ρε μαλάκα. Μου πρέπει να ανέβει ξανά πάνω. Hello! Α! Τρέχα, τρέχα, σαμουράι. Νίντζα, νίντζα! Κύψε. Έλα! Σκάσε, ρε μαλάκα, γιατί φωνάζεις. Πήγε. Πήγα. Δεξιά. Αριστερά. Σιγά μίσου. Δεν κυνηγάνε. Ναι, φύγε. Γιατί? Μαμά. Μαμά είναι. 5 χρόνια. 5 χρόνια είναι εκεί μέσα, γιατί? Δεν έχει περιβάλλον. Να τη γύρω με Φύγε ρε, φύγε από εκεί. Και πού να πάω! Να. Μου άρεσε να ανοίγει. Δεν ανοίγει. Άνοιξε, ρε γάμο το. Δεν κάνεις με αυτό, Εγώ θα σου περνάνε τώρα και με γαμάνε. Welcome. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπω. Μην κοιτάς τη τσάμπα. Κλείστο ρε, κλείστο, δεν έχει. Κάτω κοιτά όμως ήταν να... Εκεί Από πας εκεί, εκεί από πέρα, εκεί εκεί πίσω. πας, εκεί εδώ δεν Φύγε έχει από εκεί, δεν τίποτα. έχει. Εδώ κοιτά κάτω. Για δες την πόρτα. Την πόρτα. Τώρα πάλι. Α, δεν ανοίγει. Από εκεί τότε. Όπου. Δεξιά, εδώ, δεξιά. Αριστερά. Λέω, δεν ανοίγει, ρε. Ευτυχώς με φάγε. Τότε από εκεί ρε, πήγαινε το ευθεία. Κάτι θα έχει πήγαινε το όλο ευθεία. Όπα, τι είναι αυτό. Όλο ευθεία, και... Δεν ανοίγουν οι πόρτες, Λοιπόν, βγαίνω και τρέχω. Γιατί, ρε παιδιά, γιατί. Τώρα με ένα αυτόματο και μπαμ! Τι κάνουμε, ρε. Σκούπα, με περκούτα. Κρίμα, δεν μπορώ. Άξισε ρε. Τι άχρηστο, ρε μαλάκα. Λίγα γαντέκα ξέφυγα. Αυτή είναι άχρηστη, ρε. Δεν μπορούν να περάσουν από κάτω να πούμε. Να πέρα από μου και
και στο παίρνεις από την πόρτα. Δεν ξέρω ρε. Για κοίτα πάνω. Μόνο μια λέξη υπάρχει! Για την Ελλάδα! Κοίτα πάνω. Ω μαλάκα μες στη μάπα μου! Πού πάνω ρε! Ω, Όχι αυτό. Και όλο. Μην πας εκεί πέρα. Δεν πρέπει. ω. Κοίτα ρε, εγώ νομίζω από εδώ ρε, αυτό εδώ. Α, αλλά δεν γίνεται. Είναι, άμα σπρώξει το κουτί, νομίζω πως είναι. Τώρα είναι. Δεν σπρώξει. Δεν ξέρω ρε, τι κάνουμε. Γύρω, κοίτα. Κοίτα πάνω. Κοίτα πάνω. Πήγαινε κάτσε. Για. Έχει μόνο αυτή τη μαλακία, να πω. Και άλλη μία. Φύγε ρε, πέθανε ρε, σοβαρά. Δεν παίρνεις εδώ, εδώ υπάρχει παδικίευες. Παντογεύεσαι. Γύρι παδικίευες. Ρε Χαρεσούκε. Όντως δεν έχει αυτό. Σώπα. Ή τρέχα άμα μπορείς να τις πήγεις. Για την Ελλάδα! Στην πόλη εκεί. Τρέχα. Τρέχα! Πού ρε μαλάκι. Ξέρεις πού είναι να πάει. Πάνω. Είχε πάλι πάνω. Ναι. Εδώ αριστερά. Α, ναι, και δεξιά. Είδες μόλις πας δεξιά, είχε αυτό που καρφαλώνεις. Γίνεις καρφάλος. Η Γάλλη όμως έχει κάτι μέσα στο δωμάτιο. Το δωμάτιο που είναι στην αρχή. Εκεί πέρα όχι, έτσι πρέπει να πας. Έτσι πρέπει να πας. Εκεί που ανοίγουν την πόρτα. Για, άσε λίγο. Παίξε εσύ. Δεν έχει ρε, εκεί πέρα. Τρέχεις και σπαλώνεις Και πάνω. εδώ δεξιά είδες. Πού σκαρφαλώνω ρε. Δεξιά είναι θα είναι. Θα τρέξεις, το δεύτερο είναι δεξιά. Εδώ δεν μπορεί να σε κεφαλώσει ξανά. Από εδώ έπεσες. Ναι ρε. Όχι, μη, κοίτα. Έλα σπάστε την ρε. Αυτό. Κοιτάω 2 φορές. Ναι. Και τώρα Άνοιξε το. Μην ξαναπέξεις μου και κάτσε. Κάπου σε πάει, αυτό ξαναπάς εκεί μέσα στο δωμάτιο. Όχι ρε, κοίτα, μπορείς να συνεχίσεις κιόλας. Αυτή, αλλά πέφτεις. Αναγκαστικά. Αυτό είναι από εκεί που ήρθες. Ναι. ξέρεις εγώ τι λέω να πάμε την άλλη μεριά. Έχει κι άλλη. Πού ρε. Όχι, εδώ που ήρθες. Από εκεί πώς μας το πέταγες. Κοιτάς νομίζω Δεν ξαναπείς. άμα πηδήξω, άμα πατήσω να πηδήξω. Για πειράζει πάνω. Ω μαλάκα! Με έχω σκοτώσει. Σκάσε ρε μαλάκα. Ποιος εκεί είναι. Άνθρωπος είναι. Ναι, έτσι Ντένις, έτσι, ναι, έτσι, ναι. Ναι, Ντένις, Να έχει κάπου. έτσι Ντένις, έλα γορί. Πού πάω ρε Πήγαινε μαλάκα. ξανά εκεί κάτω πρέπει να πας. Όχι, Από εκεί που πήγες πριν ρε. Μα δεν πας. Εκεί, Είναι δεν πριν. έχει άλλο, δεν έχει άλλο. Ναι, όταν σου πω εγώ να ψάξεις εδώ πέρα δεν είναι. Μαλάκα, από κάτω το έπιασε. Πήγε. Το γαλοπουλάκι. Από τη βάση. Λύση εδώ. Ω μαλάκα. Α! Ρε, πώς πρέπει να τραβήξει αυτό. Να το βάλει εκεί μπροστά. Ναι, κάνε το μπροστά. Μετά, κάνε το Τράβα το ρε λίγο, μαλάκα. και μετά να πάει να σκαρφαλώσει να ξανάρθει εδώ μέσα και μήπως ανοίγει η πόρτα έτσι. Λε, Ξαναπίνει σκαρφάλωση. Σκάσε, νομίζω πως ξέρω.
Άσχημη. Άσχημη. Οχ, ναι ρε. Κάντο. Προσπαθώ ρε μαλάκα. Α, να ανοίξει η πόρτα, Ναι ρε μαλάκα. Εντάξει. Τώρα πήγαινα από εκεί πέρα και θα ανοίξει η πόρτα. Να δω θέλει δράση. Άσε. Δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά. Ανοίγω. Μπράβο, τε. Δεξιά, Έλα ρε. δεξιά. Μπράβο, τε. Δεξιά. Έχω δεξιά. Άλλο παλαμάρι. Το έσπαξε καλά. Ναι ρε καλά το έσπρωξα. Και να είναι αυτή η μαλάκα που πάλι εκεί θα... Τι ήταν αυτό? Εκεί μπράβο. Πού ρε μαλάκα βάλεις αυτούς. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Ή το σπρώχνεις καλά, ή δεν ξέρω αν θα το σπρώχνεις καλά. Μια χαρά το έσπρωξα. Κοίτα ρε μαλάκα. Ανοίγει ίσα ίσα και κλείνει μετά. Φύγε ρε μαλάκα. Πάλι. Δεν έχει τίποτα, ναι. Σπρώξεις το καλά, δοκίμασε. Μπορεί να έχει κάτι από κάτω εδώ. Ή εκτός, άμα το σπρώχνεις, πηδάς πάνω και έχει εκεί τέτοιο. Αφού δεν είχε ρε. Σπρώξεις πήγαινε πέφτει. Πήγαινε σκαρφάλωση ξανά εκεί πέρα. Ναι, πει, μπορεί. Τρέχει, πήγε από τρέχει. Τρέχει. Εκεί, εκεί. Ναι. Γρήγορα! Τι κάνεις ρε? Μετά. Δεν πήγε να ανοίξει η πόρτα. Εκεί έρχονται ρε μαλάκα. Δεν πάνε πίσω, εδώ πρέπει να είναι. Εκεί πρέπει να πάω. Δεν πάω. Πώς! Πέφτω. Κλείς το φως, κλείς το φως. Δεν το έχεις πρόξει καλά. Σώπα. Πέθανε. Για πήγαινε. Για πήγαινε. Δεξιά. Όχι. Τι κάνεις! Δεξιά. Δεν το έχεις πρόξει καλά. Μια χαρά είναι ρε Γιάννη. Ρε, μήπως χρειαστεί. Δεν υπάρχει ρε. Να πάνω είναι η τρύπα ρε γάμο το. Τι κάνω ρε. Σκοτώστε με κορίτσια. Τι κάνω μαλάκα. Έλα, Εντάξει, φύγε ρε μαλάκα. και πού να πάω ρε. Πώς το τρελό ρε μαλάκα. Βεβαίως κάτι είπα. Ω μαλάκα. Τι κάνω. Πού πάω. Μήπως υπάρχει ένα κουμπί που τα περνάει από πάνω. Όχι, εσύ είπα. Δεν μπορείς να ανοίξεις εκεί πέρα. Δεν μου έφυγε το παιχνίδι, το πάω και να με ανοίξω. Δεν πάει. Και πού πάω ρε. Έλα να παίξεις εσύ ρε. Άντε. Άχρηστη. Έλα ψόφα. Φέρτο. Με την μία. Περίμενε ρε, κάτσε εσύ, εγώ κάτσω κάτω. Έλα ρε μαλάκα, σήκω. Πάω αυτό. Δεν πατά. Δεν είναι φάτινα να τη γλύψεις και μετά την αφήνεις. Φάτε την άλλη τότε, μην πάει χαμένη. Πάρει δύο. Πάτσε εσύ ρε. Δεν θέλω άλλο. Δεν μπορώ. Ούτε Και εγώ δεν δεν την μπορώ. έριξε. Πάμε. Ορίστε.
Κάνει στην έγκληση, βρεγμένη ήταν. Έτσι είναι ρε, έτσι είναι. Κοίτα, και αυτή είναι θέση, κοίτα αν ξέρεις να δεις. Έτσι είναι. Είσαι λίγο μεγάλη, ρε μαλάκα. Θα δεις μετά το βίντεο να δείτε τι είναι. Πάρε μία, δύο. Δεν θέλω. Τελείωνε. Δεν θέλω. Να την καμίσεις. Πώς το έκανες, ρε μαλάκα. Είσαι άχρηστος, δεν είσαι άχρηστος πλάκα. Κυνηγάνε μέσα το ξέρει. Ναι, έχω ξεχάσει τα κουμπιά ρε φίλε. Άχι τον κόσμο. Πάρε. Δεν θέλω. Τώρα πάρε αυτή. Δεν θέλω. Πάρε αυτή. Δεν θέλω. Τελείωνε. Πάτσε εσύ, ρε. Δεν μπορώ. Αυτή είναι έγκληση. Βρωμιάρη. Αυτή είναι έγκληση. Δεν την έγκλειψε. Είναι αυτή την την πετάνε. Πέτα την, ρε μαλάκα. Θα πάρει χαμένη. Άμα της αρέσει πέτα. Άμα της αρέσει πέτα. Δεν κλάστε το. Άμα της αρέσει πέτα. Πέτα. Πετάξω, ρε. Μετά. Πήγε κλάνη του βρω. Δεν συμφωνώ. Ναι, Αυτό έπρεπε να κάνεις τόση ώρα. Τι γίνεται εσύ. Κλάνη, ναι, πάει. Αρχίσει, μου το κάνεις. Θα πάω στο κύλε. σκάσε. Δεν θα μάθεις σχολιασμό άλλο. Κύλε πώς θα περνάει. Γιατί μπορεί να ρίχνει μια πόρτα. Μίγελα. Ναι, αφού έχει παίξει όλα τα πάρκα. Τι έχω κάνει. Το κλείνουμε εδώ ή όχι.